Κύριε Υπουργέ, είπατε μία λέξη, γκαλονάκι, από το πρακτορείο Διεσιονινών. Είπατε μία φράση μάλλον, ότι στην Ελλάδα έχουμε ακόμη υψηλό επίπεδο ζωής. Θα ήθελα να σας ρωτήσω από πού το κρίνετε όταν πλέον έχουμε φτάσει τα 400 ευρώ εργασιακά και εκεί πάτε τους δημοσίους υπαλλήλους. Δεύτερον, έχετε δίκιο ότι έχουμε υψηλό επίπεδο ζωής, γιατί μας χρωστάει η Γερμανία 1,33 και πάλι ξαναδίνουμε κατοχικό δάνειο στη Γερμανία για να βγάζουν λεφτά οι Γερμανοί. Και το τρίτο, αφού λοιπόν έχουμε μια δημοκρατική ελληνική κυβέρνηση, το 60% του ελληνικού λαού ζητάει εκλογές. Κάντε τες τώρα, κύριε Υπουργέ, τώρα εκλογές. Λοιπόν, στα θέματα αυτά θα απαντήσω στη Βουλή. Ο τόνος αυτός ήταν τόνος κοινοβουλευτικής αγόρευσης. Θα απαντήσω όταν την ακούσω στη Βουλή. Παρακαλώ. Παρακαλώ, εσείς. Λοιπόν, ήθελα να ρωτήσω. Τώρα αυτή η συνάντηση είναι μια συνάντηση για Έλληνες δημοσιογράφους. Μετά. Τσαχάκης Κώστας. Παρακαλώ, μιλήστε. Έλα. Κύριε Υπουργέ, μπορείτε παρακαλώ να μας πείτε τη σοβαρότητα της ελληνικής καταστάσης, και ζητώ συγγνώμη από τους Έλληνες συναδέλφους μου για τα ελληνικά μου, στην οποία βρίσκεται η Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Θα δούμε κάποιο default τις επόμενες εβδομάδες και μπορείτε να μας πείτε επακριβώς τι σας ζητάνε οι δανειστές, το Δουνουτού. Ακριβώς. Απάντησε σε αυτά. Με βάζετε να κάνω μια επανάληψη για δική σας χρήση. Απάντησα, όλος μου ο πρόλογος ήταν αυτά. Τι ακριβώς σας ζητάνε αυτή τη στιγμή? Σας ζητάνε παραπάνω ιδιωτικοποιήσεις? Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά, γιατί το γεγονός ότι ξανακάνατε την ερώτηση αυτή δείχνει πόσο μάταιο είναι να κάνουμε επίσημες ανακοινώσεις. Διότι αν δεν πρόκειται να αλλάζουμε τα δεδομένα της πληροφόρησής σας λέγοντάς σας την αλήθεια για αυτά που συμβαίνουν θεσμικά, τότε ειλικρινά είναι μάταιο να γίνεται αυτή η ενημέρωση. Μα δεν είναι μόνο αυτά. Η σήμερση μπορεί να είναι αυτά. Εδώ είναι τα υποβρύχια. Εδώ είναι αυτά τα χρήματα τα οποία έχουν κατευθυνθεί προς τον κύριο Τσοχατζόπουλο, ας πούμε. Μιας και είναι ο μοναδικός ο οποίος νεκρός πολιτικά κατηγορείται. Και εκεί λέτε ότι είναι δυνατόν, δεν διαχύθηκαν αυτά μέσα στο πολιτικό να έρχεστε και να μου λέτε ότι εμείς, δηλαδή, δύο πρωθυπουργοί που μεσολάβησαν, υπουργοί, δύο κόμματα, τρία κόμματα, γιατί ήταν και ο κύριος Καρατζαφέρης, δεν κάναμε διαπραγμάτευση επειδή μας κρατά στο χέρι? Δεν ξέρω. Όχι, να μάθετε. Να μάθετε. Η δουλειά σας είναι να μάθετε. Σας λέω λοιπόν εγώ ότι αυτά είναι χυδαιότητες. Εγώ δεν δέχομαι αυτό το χαρακτηρισμό. Χυδαιότητες. Δεν δέχομαι το χαρακτηρισμό. Απολύτως χυδαιότητες. Το όνομά σας. Απολύτως. Απολύτως. Και στα γραφεία του Πασόκ μέσα. Απολύτως. Κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω γιατί βγαίνετε έξω από τα ρούχα σας. Εγώ βγαίνω έξω από τα ρούχα μου. Εγώ περιμένω μια απάντηση. Αν δεν θέλετε να μου απαντήσετε. Δεν θέλω να σας απαντήσω. Δεν μου απαντάτε. Σας απαντώ. Αλλά με εξοργίζετε όταν πιστεύετε ότι οι υπουργοί, οι πρωθυπουργοί, βουλευτές εκλεγμένοι από τη Βουλή, από τον ελληνικό λαό, με 258 ψήφους, ψηφίζουν ένα νόμο του κράτους επειδή τους κρατάνε, επειδή υπάρχουν χαρτιά για τη Siemens. Πού νομίζετε ότι απευθύνεστε? Γιατί είμαστε στην πολιτική? Είμαστε στην πολιτική για να υπηρετήσουμε το εθνικό συμφέρον. Έχουμε αφήσει δουλειές, έχουμε αφήσει την άνεσή μας. Αγωνιζόμαστε καθημερινά για την αγωνία του τόπου. Εμείς έχουμε χάσει τις δουλειές. Να έρθετε να κυβερνήσετε, δεν σας το απαγόρευσα. Δεν θέλω να κυβερνήσω. Να έρθετε εγώ ψάχνω να βρω ποιος είναι ο κατάλληλος να με κυβερνήσει. Οφείλετε να έρθετε να κυβερνήσετε. Δεν μας έφερε κανείς με το ζόρι. Και γι' αυτό και δεν μένουμε με το ζόρι. Παρακαλώ, όχι. Και ζητάμε κυβέρνηση εθνικής συνευθύνης. Παρακαλώ, επειδή δεν ακούγεστε, νομίζετε όταν ότι μιλάτε χωρίς μικρόφωνο, να είναι κανείς στην κυβέρνηση και να κάνει αυτή τη δουλειά? Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Όχι, με συγχωρείτε κύριε Χατζηνικολάου. Να πάμε. Απαντήσατε όπως νομίζατε. Όχι, δεν απάντησε επαρκώς. Δεν απάντησε επαρκώς. Ακούστε, η ερώτηση που σας έθεσε ο συμπολίτης μας είναι ερώτηση η οποία είναι διαδεδομένη στην ελληνική κοινωνία. Ναι, είναι διαδεδομένη. Διότι θεωρεί η ελληνική κοινωνία, ακούστε με σας παρακαλώ για ένα λεπτό. Έχει παραχθεί από συγκεκριμένο πολιτικό χώρο. Η ελληνική κοινωνία θεωρεί ότι στο θέμα της Siemens κάθαρση δεν υπήρξε. Ναι, στο θέμα της θεωρεί δηλαδή ότι δεν τόλμησε το πολιτικό σύστημα
να οδηγήσει στο σκαμνί του κατηγορουμένου πρόσωπα που αναμίχθηκαν, μα κυκλοφορούν ελεύθεροι και μάλιστα μας κουνάνε και το δάχτυλο. Ποιος? Άνθρωποι οι οποίοι παρεδέχθησαν ότι πήρανε μίζες, παρεδέχθησαν ότι έπαιξαν ρόλο. Θα έρθει η στιγμή της προφυλάκησης και της καταδίκης εάν υπάρχουν στοιχεία. Αν καθυστερεί η δικαιοσύνη, δεν φταίει η πολιτική. Ξέρετε ποιοι έχουν συγκαλύψει τα στοιχεία της Siemens? Η Γερμανία τα έχει συγκαλύψει τα στοιχεία της Siemens. Από την πρώτη στιγμή εκφράσαμε την απέτηση να ματαιωθεί το δημοψήφισμα. Και ζητάμε από τον κύριο Παπανδρέου δημόσια να το αποσύρει αμέσως. Επαναλαμβάνω αυτό που έχω ήδη δηλώσει 2 φορές μέχρι τώρα. Η νέα δανειακή σύμβαση έχει γίνει αναπόφευκτη και πρέπει να διασφαλιστεί. Προφανώς διατηρούμε τις διαφωνίες μας με τα μέτρα πολιτικής που σήμερα εφαρμόζονται. Δεν διαφωνούμε όμως με τους στόχους της σύγκλησης, όπως έχουμε τονίσει πολλές φορές, αλλά με το μείγμα της πολιτικής που μας έχει άλλωστε οδηγήσει μακριά από τους στόχους αυτούς. Ζητώ το σχηματισμό προσωρινής μεταβατικής κυβέρνησης, με αποκλειστική αρμοδιότητα την άμεση διεξαγωγή εκλογών και την επικύρωση της δανειακής σύμβασης από την παρούσα Βουλή. Και την επικύρωση της δανειακής σύμβασης από την παρούσα Βουλή. Ζητώ την επικύρωση της δανειακής σύμβασης από την παρούσα Βουλή και το σχηματισμό προσωρινής μεταβατικής κυβέρνησης, με αποκλειστική αρμοδιότητα την άμεση διεξαγωγή εκλογών. Γιατί η νέα δανειακή σύμβαση πρέπει να πάψει να αποτελεί εκκρεμότητα για την Ελλάδα αλλά και για την Ευρώπη. Η νέα κυβέρνηση που θα προκύψει μετά τις εκλογές θα ενώσει το λαό αλλά και τον ελληνισμό εντός και εκτός Ελλάδας για να βγει η πατρίδα μας από την κρίση. Αυτό το εγγυώμαι προσωπικά και να μου έχετε εμπιστοσύνη. Καμία εμπιστοσύνη. Ουστ λαμόγιο. Η νέα δανειακή σύμβαση έχει γίνει αναπόφευκτη και πρέπει να διασφαλιστεί από την παρούσα Βουλή.